Δύο πράγματα έλειπαν από τα cooler της Be Quiet και αυτά ήταν η δυναμική εμφάνιση και ο πλούσιος RGB φωτισμός που μπορεί κάλλιστα να αντικαταστήσει μια λάμπα γραφείου. Εντάξει, ακραίο. Κοντά μας έχουμε όχι μία, αλλά δύο Light Loop που είναι οι νέες all-in-one υδροψύξεις της Be Quiet και έρχονται με τις σημαντικές αυτές προσθήκες που σας ανέφερα. Τι, μόνο αυτά? Περίπου. Η Light Loop των 240mm μας ήρθε σε μαύρο χρώμα, ενώ η 360mm σε λευκό χρώμα. Για ποικιλία. Το πρώτο στοιχείο που αλλάζει από τις άλλες υδροψύξεις της γερμανικής εταιρείας είναι το CPU Block που πλέον στεγάζει και την αντλία του κυκλώματος, δίνοντας ένα τετραγωνισμένο σχήμα στο σημείο. Ο κύβος λοιπόν φωτίζεται ολόκληρος και αφήνει μια όμορφη εμφάνιση χάρη στις διαγώνιες γραμμές. Αντίστοιχες αισθητικές παρεμβάσεις έχουν γίνει και στο ψυγείο της υδρόψυξης, ενώ στη μία του πλευρά υπάρχει και η τάπα πλήρωσης του ψυκτικού υγρού εάν χρειαστεί. Το jet plate στο CPU Block, η επιφάνεια δηλαδή που πατάει επάνω στο CPU από την οποία τρέχει το ψυκτικό υγρό, υπόσχεται να μην καθυστερήσει το νερό να περάσει από όλα τα μικροσκοπικά fins μέχρι να φτάσει πίσω στο ψυγείο. Η αντλία τρέχει σε πιο χαμηλές στροφές από το παρελθόν, από τις 1500 έως και τις 2900 στροφές ανά λεπτό και το μοτέρ διαθέτει προοδευτική επιτάχυνση, οπότε δεν αυξομειώνει την ταχύτητά του πολύ γρήγορα, πράγμα που ίσως προκαλέσει πρόβλημα σε βάθος χρόνου. Μαζί έχουμε και τους φρέσκους Lightwings LX των 120mm, οι οποίοι έχουν 16 ARGB LED έκαστος και 9 fan blades. Αυτά μαζί με τον παρεχόμενο ARGB controller και fan controller των 6 θέσεων θα μας επιτρέψει να συνδέσουμε όχι μόνο τα fans της υδρόψυξης, αλλά και τυχόν περιφερειακά φωτιζόμενα fans στο κουτί. Ο θόρυβος από τους συγκεκριμένους θα έλεγε κανείς ότι είναι στο ίδιο πλαίσιο με τους Silent Wings 4 που δοκιμάσαμε πρόσφατα, ενώ στις 2100 RPM που είναι και οι μέγιστες στροφές τους υπόσχονται τεράστιο airflow. Εάν θέλετε να μάθετε περισσότερα για το airflow, έχουμε το κατάλληλο υλικό για διάβασμα στο 8bits.gr. Και μιας και φτάσατε μέχρι εδώ, εάν σας αρέσει αυτό που βλέπετε, don't forget to subscribe που λέμε, για να μην χάσετε νέο περιεχόμενο από εμάς. Για όσους καταλάβατε, προσπάθησα να κάνω trigger το εφέ του κουμπιού που μόλις πεις αγγλικά αυτή τη φράση, σου φτιάχνει ένα φωτεινό περίγραμμα. Στα των επιδόσεων, αν και έχουμε στο site μας και τις δύο να τις τσεκάρετε σε ξεχωριστά review, θα πούμε τις εντυπώσεις μας και για τις δύο σε αυτό το βίντεο. Τα αποτελέσματα που πήραμε με επεξεργαστές 75W και 140W μας δείχνουν ακριβώς πόσο καλά κάνει τη δουλειά της η Light Loop, αλλά και πόσο καλοί είναι οι ανεμιστήρες. Στα 140W με πειραγμένο PPT, ο μικρός μας φούρνος που ακούει στο όνομα Ryzen 7 2700X δεν ξεπερνάει τους 82 βαθμούς Κελσίου σε φορτίο με το AIDA 64. Εάν το CPU έχει ακόμα χαμηλότερο TDP, η υδρόψυξη θα είναι super ήρεμη, αλλά και θα αποδίδει εξαιρετικά, όπως έκανε με τον Ryzen 5 5500, έναν εξαπύρινο επεξεργαστή. Ουσιαστικά, οι ψύκτρες αρχίζουν να μοιάζουν όπως και οι μητρικές στα σύγχρονα PC. Μεταξύ μοντέλων ίδιου μεγέθους παρατηρούμε σχεδόν πανομοιότυπες θερμοκρασίες χωρίς βαρισίμαντες διαφορές. Αυτό τουλάχιστον όσον αφορά τις περισσότερες υδροψύξεις, ενώ η ίδια φάση επικρατεί και στις entry-level αεροψύξεις όπως π.χ. ψύκτρες τύπου Hyper 212. Σε σχέση με την PureLoop 2, την προ-προηγούμενη υδρόψυξη της Be Quiet, βλέπουμε ότι είναι σχετικά φτηνότερη κατά περίπου 20 ευρώ. Οπότε ζυγίζετε και πράτετε αναλόγως. Αν έχετε μία υδρόψυξη σαν και αυτή, τότε skip για την επόμενη, εκτός αν υπάρχει χώρος για μία των 360mm και θέλετε να κάνετε το βήμα προς τα μπροστά από την 240mm. Και δείχνει και υπέροχη. Και επειδή δεν τις χρειάζομαι, θα στείλω τις υδροψύξεις σε δύο τυχερούς από εσάς υπογεγραμμένες από το 8bits για να κάνουμε χαρούμενους ακόμα περισσότερους enthusiast. Όλα αυτά έγιναν φυσικά δυνατά με τη βοήθεια της Be Quiet για να μπορέσω να σας δώσω κι εγώ κάτι πίσω σε εσάς τώρα που αυξανόμαστε εκθετικά. Για να λάβετε συμμετοχή, πείτε μας κάτω στα σχόλια σε τι σύστημα θα βάλετε την υδρόψυξη αν την κερδίσετε και να κάνετε subscribe στο κανάλι μας για να βοηθήσετε να κάνουμε και άλλα τέτοια giveaway στο μέλλον. Όσοι κάνετε και τα δύο, θα είστε ευνοημένοι. Η διάρκεια του διαγωνισμού θα φαίνεται στην περιγραφή του βίντεο γιατί ακόμα δεν έχω αποφασίσει τις λεπτομέρειες. Αυτά. Είμαι ο Λουκάς και αυτό ήταν ένα ακόμα βίντεο του 8bits. Βρες τα γραπτά reviews των υδροψύξεων κάτω στην περιγραφή και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο.